Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε στο τελευταίο επεισόδιο της Νίκης Βόλου από τα Αλόνια στα Σαλόνια, επεισόδιο νούμερο 66. Και γιατί τελευταίο? Τελευταίο γιατί σήμερα θα δούμε τα δύο τελευταία ματσάκια της σεζόν 26-27, τελικός κυπέλου με τον Πανιόνιο και τελικός Champions League με τη Liverpool στο Stade de France. Είναι μια σειρά η οποία είναι προσωπικά η αγαπημένη μου. Ελπίζω να είναι και η δικιά σας αγαπημένη. Παρ' όλα αυτά θα έχει ένα ακόμα επεισόδιο, ένα live την επόμενη Παρασκευή που μας έρχεται με μια ανασκόπηση του save, πώς πήγε από την αρχή μέχρι σήμερα. Σε εκείνο το live θα δώσω για download το save να το συνεχίσετε αν θέλετε. Σήμερα θα δούμε αυτά τα δύο ματσάκια. Ελπίζω να κλείσουμε το επεισόδιο ως πρωταθλητές Ευρώπης. Το εύχομαι πραγματικά. Να δούμε και τα ματσάκια που έπαιξα μόνος μου. Βασικά το ματς με τον Ολυμπιακό βλέπετε το κερδίσαμε 5-1. Αλλά θα πάμε να τα δούμε. Όμως πριν από όλα αυτά πάμε να δούμε το χορηγό μας που μας στηρίζει και στηρίζει και τη σειρά της Νίκης Βόλου, enemba.com. Link στην περιγραφή για να αγοράσετε τα αγαπημένα σας παιχνίδια πάρα πολύ φθηνά. Και αν θέλετε να τα αγοράσετε ακόμα πιο φθηνά, μπορείτε να βάλετε το κωδικό Alex Morak με το α κεφαλαίο και το μη κεφαλαίο ενωμένα. Τα λέει όλα στην περιγραφή πριν το checkout για να πάρετε 3% ακόμα έκπτωση. Επίσης, αν δεν είστε γραμμένοι στο Enemba, γιατί θέλει λογαριασμό προφανώς, είναι δωρεάν ο λογαριασμός, μπορείτε να γραφτείτε από ένα link που έχει στην περιγραφή για να πάρετε και 1 ευρώ για την πρώτη σας αγορά. Οπότε μπορείτε να πάρετε το manager αν δεν το έχετε ήδη. Ξέρω 15 ευρώ, κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολύ φθηνά. 14 ευρώ ξέρω εγώ μπορεί να έχει φτάσει κιόλας. Δεν ξέρω, δεν παρακολουθώ. Ή όποιο άλλο παιχνίδι θέλετε. Πάμε να δούμε το βιντεάκι τους και επιστρέφουμε για να δούμε τι κάναμε στο μάτς με τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, τώρα με αφήσει εδώ στο match με τη Lyon που κερδίσαμε για δεύτερη φορά και πήραμε την πρόκριση με δύο νίκες. Παίξαμε τον Ολυμπιακό τελευταία αγωνιστική στο πρωτάθλημα, κερδίσαμε 5-1 με 3 γκολ του Φάμπιο Σίλβα, 1 γκολ του Τσαλικίδη και απλά είχε προηγηθεί ο Ολυμπιακός, με τον Ρασβάν Αγγέλ στο 24. Και με αυτά και με αυτά τερματίσαμε στην πρώτη θέση του πρωταθλήματος. Προφανώς πρωταθλητές Ελλάδος για 7η, 2, 4, 6, 7, 7 συνεχόμενες φορές πρωταθλητές Ελλάδος με το απόλυτο, 32-32, με 96 βαθμούς. Δεύτερος βγήκε ο Ολυμπιακός με 59, τρίτος ο Πάκου με 55, τέταρτος ο Πανιώνιος με 52, πέμπτη Δόξα Δράμας με 40 που έκανε τη μεγάλη έκπληξη και ο Πανιώνιος φυσικά. Και έκτη ΑΕΚ σε μια καταστροφική χρονιά με 31 βαθμούς. Ο Φάμπιο Σίλβα βγήκε πρώτο σκόρερ της διοργάνωσης του πρωταθλήματος με 25 γκολ, 12 ο Βεργκάνη και 11 ο Λιμπόμπε. Average rating ο White, ο Κούντε και ο Καμαρά οι τρεις πρώτοι. Πρώτος ασίστ ο Ζουλέτα με 9 ασίστ μαζί με Μητρόφσκι και Άλμπερμαν. Player of the match ο Σεολίν βγήκε 4 φορές. Ο Γιαούτζης βγήκε πρώτος με 5. Shutouts, clean sheets δηλαδή. Ο Βιλαβιτσέντζη είχε 13. Και κίτρινες κάρτες, εντάξει, δεν είμαστε στην πρώτη τριάδα ευτυχώς. Πάμε να δούμε λίγο στον υποβιβασμό. Ο Παναθηναϊκός βγήκε πρώτος εδώ πέρα πολύ άνετα σε αυτό το group. Ο Αστέρας εδώ, Ατρόμητος, Ασίτητος Σπάτων και πέσανε Ξάνθη και Όφη. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Πάμε να δούμε λίγο τα γενικά. Σε 32 παιχνίδια σκοράραμε 97 γκολ. Παραλίγο να βάλουμε εκατοστάρα. Δεχτήκαμε 12. 97 γκολ σε 32 παιχνίδια είναι πάνω από 3 γκολ ένα μάτς. Και εδώ 3 γκολ βασικά ένα μάτς, οριακά. 12 γκολ δεχτήκαμε στα 32 μάτς. 35 κίτρινες κάρτες, καμία κόκκινη και average rating, average προσέλευση στο γήπεδο, μέσο όρο προσέλευσης 8.859. Είμασταν η πέμπτη μεγαλύτερη. Okay, το γήπεδο θα μεγαλώσει λίγο τώρα, οπότε θα ανέβουμε κι άλλο. Αλλά δεν μας χτίζουν καινούργιο γήπεδο δυστυχώς. Οπότε, χρωστάμε να δούμε το ματσάκι με τον Πανιόνιο, τελικό κυπέλου στην Αγία Σοφιά, με τυπικά γηπεδούχο νομίζω τον Πανιόνιο, αν δεν κάνω λάθος, ναι, σωστά, και το τελικό του Champions League με τυπικά γηπεδούχο τη Liverpool στο Stade de France στη Γαλλία, στο Παρίσι. Πανιόνιος, Νίκη Βόλου για το τελικό του κυπέλου, να το κατακτήσουμε και αυτό στην Αγία Σοφιά, στη Νέα Φιλαδέλφια, δεν θα είναι γεμάτο το γήπεδο, 24.500 εισιτήρια έχουν πουληθεί από τα 31.500 που χωράει περίπου το γήπεδο. Φαβορεί εμείς προφανώς με 67, 4,5 ο Πανιόνιος ο Άσος, 3,25 το Χ. Στα 30 μάτς που έχουμε παίξει με τον Πανιόνιο έχει 2 νίκες ο Πανιόνιος, 6 οπαλίες και 22 νίκες δικές μας. Προπονητής του Πανιόνιου είναι ο Δημήτρης Πανός, ο οποίος βγήκε τρίτος καλύτερος προπονητής της χρονιάς. Και πάμε
το ματσάκι. Πάμε στα αποδυτήρια να νικήσουμε την δεκάδα και τα λέμε στον αγωνιστικό χώρο για να τη δούμε και μαζί. Λοιπόν, πάμε να δούμε δεκάδες. Βιλαβιτσέντσιο κατά τα δοκαριανό, ρεστράν δεξιά, Μακρόρι και Καμαρά. Στην άμυνα, White αριστερά, Harper και Μπεντακούρ στη μεσαία γραμμή. Ζουλέτα δεξιά, Extreme, Freitas, Δεκάρι, Μπάρκο αριστερά και στην κορυφή, ο Φάμπιο Σίλβα. Για τον Πανιόνιο, Σεμπέρ, Τεϊσέρα, Μπατάλα, Μουζάκας, Γιαούτζης, Λασέρ, Μαξιμιλιάνο, Σιμάνι, Αλέρ, Ντάνι αριστερά που είναι και αρχηγός και μεγάλο οικονόμου, Center 4. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε το κύπελλο, εντάξει δεν εννοείται να μην το κερδίσουμε. Με τον Πανιόνιο κιόλας παίζουμε, ο οποίος θα προσπαθήσει και αυτός να εξαντλήσει τις πιθανότητες που έχει, τις ελπίδες που έχει για να κατακτήσει ένα τίτλο. Αλλά είμαστε νίκη Βόλου, είμαστε στο τελικό Champions League, δεν εννοείται να χάσουμε το τελικό του κυπέλλου από τον Πανιόνιο. Σημάνει εδώ πέρα, ο Μακρόρι κατεβάζει. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να δούμε μάτς πρωταθλήματος, από πέρσι βασικά το τελικό του κυπέλλου πάλι. Καμαρά, Μπεντακούρ δίνει στον Μπάρκο από τα αριστερά, ο οποίος έχει κάνει τρομερή χρονιά. Ωραία τρίπλα του Μπάρκο, δίνει στον Φάμπιο Σίλβα. Φάμπιο Σίλβα πήγε να τους κοροϊδέψει εκεί πέρα. Απλά τελείωσε τη φάση, ρε Φάμπιο Σίλβα, να τελειώνουμε. Φάμπιο Σίλβα, ο οποίος έχει κάνει τρομερή χρονιά. Φέτος είναι πρώτο σκόρερ του Champions League, πρώτο σκόρερ στο πρωτάθλημα. Freitas, για να δούμε εδώ πέρα. Θα πάει στην περιοχή το shoot. Λίγο out θα περάσει η μπάλα. Δεν ήταν τόσο καλό. Πάντως αρχίζουμε και δημιουργούμε τις ευκαιρίες για να βάλουμε εμείς το πρώτο γκολ. Ζουλέτα. Ο Φάμπιο Σίλβα θα πάρει την κεφαλιά. Δίπλα από τα δοκάρια του τερματοφύλακα του Πανιούνιου, του Σεμπέρ. Δημιουργούμε πολλές φάσεις, η αλήθεια είναι, για το πρώτο δεκάλεπτο. Το θέμα είναι να την κάνουμε την τελική καλά και να βάλουμε τον γκολ που θα μας βάλει μπροστά στο σκορ και κατά πάσα πιθανότητα θα μας δώσει το κύπελλο. Δηλαδή, είναι δύσκολο μετά να γυρίσει ο Πανιόνιος. Πιο πιθανό το βλέπω να προηγηθεί παρά να γυρίσει από το 0-1. White εδώ πέρα, δίνει στο Freitas. Ο Freitas η σέντρα είναι για το Ζουλέτα. Είναι καλή. Τι χάνει ο Ζουλέτα. Τι έχασε ο Ζουλέτα. Ο Ρικάρντο Ζουλέτα, ο οποίος είναι ο αγαπημένος μου παίχτης φέτος στην νίκη Βόλου, τη φετινή χρονιά, μαζί με τον Φάμπιο Σίλβα προφανώς και τον Μπάρκο. Αλλά είναι από τους αγαπημένους μου, πραγματικά είναι πάρα πολύ καλός και τον πήραμε μόλις 1,3 εκατομμύρια. Πέρσι είχε πάει την Αταλάντα στο τελικό του Champions League και το χάσανε. Φέτος πάει εμάς. Μην το χάσουμε κι εμείς. Α δούμε. Το 40 έχουμε φτάσει και έχουμε κάνει 10 σουτ 4 on target. Είναι χτυπημένος ο Ζουλέτα από ό,τι βλέπω. Αλλά από ό,τι φαίνεται στο ημίχρονο θα πάμε με 0-0, το οποίο δεν είναι καλό σενάριο, να σας πω την αλήθεια. Βέβαια έχει 15 μέρες ακόμα για το Champions League, οπότε οποιαδήποτε κούραση θα περάσει. Ζουλέτα εδώ πέρα στο corner, ένα καλό corner να μπούμε με το 1-0 στα αποδυτήρια, όχι. Θα χαθεί και αυτή η ευκαιρία, ήταν και offside και το 0-0 θα παραμείνει στο ημίχρονο, πρέπει να βελτιωθούμε. Θα βγάζα το Ζουλέτα, αλλά δεν έχω ιδιαίτερα κάποιον στον πάγκο, γιατί πρέπει να αφήσω και δύο κενά, γιατί δεν έχω κάπου 21 παίχτες να βάλω. Οπότε, ναι, έχουμε κατέβει με 16 παίχτες και όχι με 18. Αλέρ τώρα εδώ πέρα δίνει στον Μαξιμιλιάνο. Μαξιμιλιάνο δίνει στον Μπαλάο. Μαξιμιλιάνο, ωραία από τα δεξιά στο Σιμάνι. Ο Σιμάνι θα βγάλει τη σέντρα Μακρόρι εκεί πέρα, Κέρβερος. Δεν αφήνει να περάσει τίποτα. Αλλά η μπάλα ξαναφτάνει στον Μαξιμιλιάνο. Σιμάνι δίνει πίσω στον Τεϊσέρα. Κλέβει την μπάλα ο Φρέιτας, πάρα πολύ ωραία ο Βραζιλιάνος. Φάμπιο Σίλβα περνάει τον αμυντικό. Φάμπιο Σίλβα μέσα στην περιοχή, μπάλα κοντράρει, φτάνει στον Φρέιτας, ο οποίος θα σκοράρει, αλλά είναι από θέση offside. Δυστυχώς. Μας ευνόησε εκεί πέρα η κόντρα, αλλά ο Φρέιτας είναι offside. Ναι, είναι ξεκάθαρα όλο το σώμα του πιο μπροστά. Το goal δεν μετράει. Το 0-0 παραμένει. Πρέπει να βελτιωθούμε. Βλέπω τους παίχτες λίγο σιγά σιγά να νευριάζουν και να αγχώνονται. Και πρέπει με κάποια ομιλία τώρα εδώ πέρα που θα μου δώσει την ευκαιρία να κάνω να τους αναπληρώσω το ηθικό. Και ο Λασέρ διώχνει, ο Φρέιτας ξαναπαίρνει την μπάλα, του κλέβει την μπάλα ο Γιαουτζής. Γιαουτζής, Μαξιμιλιάνο, Αλέρ. Ο Αλέρ δίνει στον Σιμάνι. Θέλει προσοχή τώρα, Σιμάνι τον κλέβει πάρα πολύ ωραία την μπάλα ο Βάιτ. Και βγαίνει σαν επίθεση ο Γκράχαμ Βάιτ από την United που είναι δανεικός. Πετάει στο Φάμπιο Σίλβα. Μέσα στην περιοχή Φάμπιο Σίλβα είναι πολύ πλάγια, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Διώχνει η αμυντική του Πανιωνίου. Ξανά Γκράχαμ Βάιτ. Θα βγάλει τη σέντρα. Είναι καλή στο δεύτερο δοκάρι για τον Ζουλέτα, ο οποίος παίρνει την κεφαλιά. Η μπάλα φτάνει στο Φρέιτας, ο οποίος αυτή τη φορά βάζει ξανά τον γκολ, αλλά δεν ακυρώνεται. Μετράει τον γκολ 0-1. Πάολο Φρέιτας, 10ο γκολ στη σεζόν. Ανοίγουμε το σκορ. Αυτό που ήταν δίκαιο έγινε πράξη. Ο Πανιωνίος αμυνόταν μαζικά. Δεν είχαμε καταφέρει και εμείς, δεν παίζαμε καλά, να βάλουμε τον γκολ, αλλά τα καταφέραμε στο 53 με τον Πάολο Φρέιτας. Πολύ καλή εξέλιξη συγκεκριμένη. Δείχτε μου πάθος θα τους πω, μπας και νιώσουν.
Για να δούμε εδώ πέρα το πλάγιο με τον Graham White. Να προσέξουμε μην κάνουμε το λάθος. Graham White ξαναπαίρνει την μπάλα. Από τον Πεντακούρ νομίζω πρέπει να ήταν. Όχι, από τον. Από το 10, από τον Παύλο Φρέιδας ήταν. Ευκαιρία τώρα με τον Παλάο για τον Πανιόνιο. Η μπάλα κοντράρει πάνω στο δικό μας παίχτη και ο Ζουλέτα θα προσπαθήσει να μας βγάλει στην αντεπίθεση. Ζουλέτα γκαζώνει από τα δεξιά. Θα βγάλει τη σέντρα. Βγαίνει ο Σεμπέρ και μαζεύει. Πριν τον Φάμπιο Σίλβα, πριν χωθεί στη φάση ο Φάμπιο Σίλβα και μετά, άμα μπει στη φάση ο Φάμπιο Σίλβα, παιδιά είναι δύσκολα για τις αντιπάλους. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, αν μπει στη φάση. Μουτζάκας. Μουτζάκας δίνει στον Μαξιμιλιάνο, Γιαουτζής, Αλέρ. Πάλι στην αντεπίθεση τώρα ο Πανιόνιος. Οργανωμένη επίθεση βασικά. Μπαλάο. Θέλει προσοχή, μην τους δώσουμε χώρο. Γκολ από τον Λασέρ. Νοά Λασέρ 1-1. Ο Πανιόνιος σοφαρίζει και ξαναμπαίνει στο ματς. Δεν κάνουμε καλό παιχνίδι. Δεν κάνουμε καθόλου καλό παιχνίδι. Έχουμε 21 τελικές, 7 on target. Ο Πανιόνιος έχει 2 shoot, 1 on target και έχει βάλει τον goal της σοφάρισης. Πολύ ωραίο εδώ το τελείωμα. Κακή αντίδραση από τον Βιλαβιτσέντσιο. Δεν τον περιμένει. Νομίζω δεν την περίμενε εκεί πέρα, στην κλειστή γωνία. Ο Φάμπιο Σίλβα έχει 6,2, δεν παίζει καλά. Δεν παίζει καθόλου καλά. Και ο Ζουλέτα είναι κουρασμένος αρκετά. Ίσως να πρέπει να κάνω μια κίνηση από τον πάγκο εκεί πέρα. Θα βγει ο Ζουλέτα για να μπει ο Τσαλικίδης από τα δεξιά. Δεν έχω φορ γιατί ο Νικολέτη είναι τραυματίας. Οπότε θα αναγκαστούμε να μείνουμε με τον Φάμπιο Σίλβα. Και ας ελπίσουμε να βελτιωθεί στην πορεία. Το 1-1 παραμένει για να δούμε το φάουλ του Μπάρκο. Ο Μπεντακούρ θα κερδίσει πέναλτι εκεί πέρα. Ο Μπεντακούρ θα το κερδίσει το πέναλτι και θα βάλω τον Μπάρκο να το εκτελέσει. Ο οποίος είναι. Α δούμε. Εζέκιελ Μπάρκο στο πέναλτι. Πολύ, πάρα πολύ δυνατό σουτ στο κέντρο της εστίας του Σεμπέρ. Νομίζω δεν το περίμενε να πάει τόσο δυνατό και τον δεν μπόρεσε καν να την απεκρούσει. Εζέκιελ Μπάρκο, 16ο γκολ φέτος. Από αριστερό inside forward, 16 γκολ είναι πάρα πολλά. Κοιτάξτε, ο Σεμπέρ δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Απλά σήκωσε τα χέρια του και η μπάλα τον πήρε μέσα ουσιαστικά. Έχουμε και κουρασμένο τον Norestrand. Θα την κάνω την αλλαγή και ας δούμε μετά τη φάση. Με το Φρέιντα στο φάουλ. Σε καλό σημείο, με πολλά φάλτσα διώχνει ο Σεμπέρ, ο οποίος κάνει καλό παιχνίδι. Έχει 7,2. Ο Τεϊσέρια κάνει κακό ματς με 6 για τον Πανιόνιο. Εμείς και ο Φρέιντα είναι κουρασμένος. Θα δούμε. Καμαρά θα δώσει στον Φρέιτας, ο οποίος χάνει την μπάλα, δίνει στον Μπάρκο. Μπάρκο από τα αριστερά, θα αλλάξει το παιχνίδι πολύ ωραία για τον Μπελανόβα, ο οποίος κάνει ένα περίεργο κοντρόλ. Θα βγάλει τη σέντρα, μέσα στην περιοχή διώχνει η αμυντική. Χάρπερ, είναι ο Γκρέχαμ Γουάιτ εκεί πέρα, που μπορεί να τον βοηθήσει. Μπεντακούρ, ξανά Χάρπερ. Φρέιτας χάνει την μπάλα. Χάρπερ, τον Μπελανόβα θα μπορούσε να δώσει. Του δίνει τώρα η σέντρα, είναι καλή. Δεύτερο δοκάρι, φτάνει έξω από την περιοχή για τον Γκρέχαμ Γουάιτ. Η κεφαλιά δοκάρι από τον Φάμπιο Σίλβα, παραλίγο να είχαμε το 3-1 και να τελειώσει το μάτς εκεί πέρα. Παραλίγο. 29 shoot on target, 29 shoot, 11 on target, η κεφαλιά του Καμαρά είναι καλή, αλλά στα χέρια του Σεμπέρ δεν υπάρχει πρόβλημα εκεί πέρα. Θα κάνω και την τρίτη μου αλλαγή, θα βγει ο Παόλο Φρέιτας, θα μπει ο Σοκράτης ο Γκοβερίνος, για να κλείσουμε τις αλλαγές μας. Μιράλια ήταν εκτός αποστολής διότι δεν μπορούσα να έχω τόσους πολλούς ξένους στην αποστολή. Θα πάρουν έναν έπαινο τώρα εδώ πέρα τα παιδιά. Μην κάνουν το λάθος εδώ πέρα όμως. Κλέβει ο Μπάρκο, ο οποίος και αμυντικά είναι πάρα πολύ καλός. Μπάρκο με μια παλιά θα προσπαθήσει να βρει το Φάμπιο Σίλβα, ο οποίος κατεβάζει πανέμορφα. Φάμπιο Σίλβα δεν έχει φανεί στο συγκεκριμένο μάτς. Η assist δεν είναι καλή. Η μπάλα γυρνάει στον τερματοφύλακα του Σεμπέρ. Διώχνουν οι αμυντικοί του Πανιωνίου. Γκοβερίνος, Μπεντακούρ, τον Μπάρκο. Ο Μπάρκο κλεισμένος ξαναδίνει στον Μπεντακούρ, ο οποίος από τη στιγμή που έχει έρθει κάνει τρομερά παιχνίδια. Graham White. Ωραία, θα προσπαθήσει να βρει τον Τσαλικίδη, αλλά δεν παίρνει την μπάλα τώρα από την απομάκρυνση. Τσαλικίδη στο σουτ, η μπάλα out. Δεν είναι καλό το σουτ του Τσαλικίδη, η μπάλα θα φύγει out. Στο 92-93 είμαστε, τελευταία λεπτά, 5 λεπτά καθυστερήσεις, τελευταίες στιγμές. Πλάγιο του Graham White, θα κάνουμε τον double για μία ακόμη χρονιά. Μόνο μία χρονιά στο save χάσαμε τον double από τις φορές που μπορούσαμε να το διεκδικήσουμε. Τη χρονιά 21-22, τη χρονιά δηλαδή του Μουντιάλ, το χάσαμε το double. Και στον ουρανό της Νέας Φιλαδέλφειας ο Μακρόρι θα σηκώσει το κύπελο Ελλάδος για έκτη φορά την ιστορία μας. Είμαστε κυπελούχοι Ελλάδος, είμαστε νταμπλούχοι Ελλάδος για έκτη φορά. Συγχαρητήρια στην ομάδα, αλλά αυτό ήταν μόνο η αρχή, γιατί τώρα το match που έρχεται είναι το σημαντικό, τελικό Champions League. Εκεί πέρα πρέπει να είμαστε καλοί, γιατί το συγκεκριμένο match εδώ δεν ήμασταν καλοί και το πήραμε απλά επειδή είχαμε μεγαλύτερη ποιότητα σαν ομάδα, θεωρώ, και το κατέκτησαν οι προσωπικότητές μας. Οπότε
Μπράβο στην ομάδα, συγχαρητήρια για ένα ακόμα double της νίκης Βόλου, αλλά τα σημαντικά έρχονται τώρα. Τελικός Champions League στη συνέχεια. Τελικός Champions League Liverpool νίκη Βόλου. Με 2,5 απόδοση, οριακό φαβορί Liverpool, 3 το Χ και 2,63 το διπλό για εμάς. Στο Stade France, κατάμεστο 81.338 οπαδοί θα βρεθούν, ελπίζω να βρεθούν αρκετοί δικοί μας. Διαιτητής ο Αλεχάντρο Χωσέ Ερνάντες Ερνάντες, ο Ισπανός, ο οποίος έχει καλό rating. Προπονητής της Liverpool είναι ο Luis Enrique, τον βλέπετε εδώ πέρα, εξαιρετικός. Και πάμε να δούμε λίγο και το roster της Liverpool, τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Είχαμε δει την προηγούμενη φορά ότι έχει Van Dijk αρχηγό, δεύτερο αρχηγό τον Tierney και key player τον Joe Gomez. Η Liverpool η οποία τερμάτισε τρίτη στην Αγγλία. Να δούμε λίγο εδώ πέρα, έχει Haaland, τρομερό 4, το βλέπετε. Moussa Dembélé, στα 30 του, εξαιρετικός και αυτός. Τη Celtic, ο Moussa Dembélé, παλιά της Fulham. Julian Brandt, Alexander Arnold, ακόμα στα 28 του, τρομερός. Luis Napoleão, τρομερό Regen. Αλεξάνδερ Φεϊζούλα, τρομερό Ρίτζεν και αυτός ο Ρουμάνος. Τζο Γκόμεζ, εδώ πέρα τον βλέπετε. Τίρνεϊ, Γκουέδες, η τρομερή ομάδα. Βιορέλ Μολδοβάν, ο οποίος είναι Ρουμάνος. Είναι Ρουμάνος, δεν είναι Μολδαβός, τρομερός και αυτός. Ο Άλισον, Παναγία μου και Χριστέ μου. Αλένια, Φαμπίνιο, Μιλίσεβιτς, Κόβασιτς, Σάλα, στα 34 του. Τρομερός ακόμα και γρήγορος. Γκαμπριέλε Γκέλμι, πρέπει να είναι Ρίτζεν αυτός. Μικρό ροστεράκι και αυτή. Ρόμπερτσον, Βαντάικ και Φιρμίνο. Ο οποίος Φιρμίνο έχει κλείσει ήδη την επόμενη ομάδα του στη Φλαμέγκο, θα επιστρέψει στη χώρα του. Και ο Ρόμπερτσον και αυτός έχει κλείσει να πάει στην Σεβίλη. Καλό ρόστερ. Έχει πολύ δυνατούς παίχτες, αλλά έχει και αδυναμίες. Και αυτές θα προσπαθήσουμε να εκμεταλλευτούμε. Πάμε για το μεγαλύτερο match στο save της νίκης Βόλου. Τελικό Champions League, τελευταίο match στο save στη σειρά γενικότερα. Πάμε στα ποδητήρια να ανακοινώσουμε την εντεκάδα και τα λέμε στο αγωνιστικό χώρο για να τη δούμε και μαζί, για να γράψουμε ιστορία. Vamos Νίκη! Η εντεκάδα μας λοιπόν σε αυτό το μεγάλο τελικό είναι Villavicencio στο τέρμα, Norris στον δεξί back, White αριστερό back, McCrory και Καμαρά τα center back, Τσεολίν και Μπεντακούρ τα half, Ζουλέτα δεξιά, Μπάρκο αριστερά, Φρέιτας δεκάρι και στην κορυφή ο Φάμπιο Σίλβα. Για την Liverpool, την μεγάλη Liverpool του Champions League, Άλισον, Άρνολντ, Γκόμεζ, Μολντοβάν, Τίρνεϊ που είναι και αρχηγός, Φεϊζούλα, Κόβασιτς και Ναπολεάο στη μεσαία γραμμή, ο Σάλα δεξιά, αριστερά ο Γιούλιαν Μπραντ και στην κορυφή ο Έρλινγκ Χάλαντ. Πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ το Χάλαντ. Full roster κατεβάζουμε, 23 παίχτες, το match ξεκινάει και ας ευχηθούμε το καλύτερο στην ομαδάρα μας. Θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε όσο το δυνατόν μπορούμε περισσότερο ένα τέτοιο μεγάλο τρόπαιο. Η μπάλα από τα αριστερά τώρα στον White, δίνει στον Μπεντακούρ, ξανά White, Μπεντακούρ, ο οποίος είναι κλεισμένος, δίνει στο Φρέιτας. Φρέιτας έξω από την περιοχή, θα κάνει το shoot, η μπάλα θα φύγει ψηλά πάνω από τα δοκάρια του Άλισον, ο οποίος είναι ίσως ο καλύτερος θεματοφύλακας του παιχνιδιού. Σίγουρα νομίζω ότι είναι αυτή τη στιγμή μέσα στο save ο καλύτερος θεματοφύλακας. Και θα είναι δύσκολο να τον κερδίσουμε. Μπραντ εδώ πέρα, αλλάζει πολύ ωραία για τον Άρνολντ. Η σέντρα του Άρνολντ τα δεξιά, η κεφαλιά στο δοκάρι. Ο Σάλα μες στην περιοχή, αλλά βγαίνει ο Βιλαβιτσένσιο και μαζεύει. Ευτυχώς η μπάλα σταμάτησε στο δοκάρι και δεν είχαμε περισσότερα. Γιατί η Λίβερπουλ θα άνοιγε το σκορ και αν η Λίβερπουλ ανοίξει το σκορ, μετά πολύ δύσκολα παιδιά να γυρίσουμε το μάτς. Στο δεκάλεπτο έχουμε φτάσει, γίνεται πιο δημιουργική. Δεν παίζουμε άσχημα, έχουμε ήδη 4 σου 3 on target. Παίζουμε αρκετά καλά. Θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι. Η Liverpool έχει 2 σου τώρα, ένα on target, αλλά το άλλο είναι δοκάρι. Οπότε είναι ακόμα πιο σημαντικό από on target. Κάνουμε γενικά σουτάκια από ό,τι βλέπω. Για να δούμε εδώ πέρα το πλάγιο του Norestrand. Ο Ζουλέτα είναι πανύψηλος, παίρνει την κεφαλιά. Σε Ολίν δίνει στον Μπάρκο. Έχει την ευκαιρία ο Μπάρκο μες στην περιοχή. Ο Άλισον όμως δηλώνει παρόν και διώνει σε corner. Δεν τσίμπησε εκεί πέρα ο Άλισον. Έπεσε σωστά. Ζουλέτα στο corner. Δεν φαίνεται να είναι καλό. Όχι, Φάμπιο Σίλβα έξω την περιοχή. Ξαναδίνει στο Ζουλέτα, ο οποίος είναι από τα αριστερά που έχει μείνει από το corner. Θα κερδίσουμε ένα πλάγιο εκεί πέρα. Ξαναγίνεται πιο δημιουργική. Πάλι το ίδιο θα τους πω. Είναι λίγο νευρικός ο Βιλαβιτσέντσιο, δεν ξέρω γιατί. Ενώ οι υπόλοιποι παίχτες είναι καλά, πολύ καλά μπορώ να πω. Δεν παίζουμε άσχημα. Το θέμα είναι να συνεχίσουμε έτσι και να βάλουμε εμείς το πρώτο goal. Άρνολντ, ο Χάλαντ θα χάσει την κεφαλιά. Καμαρά δίνει στον Μπεντακούρ, ξανά στο Σεολίν.
Σεολίν θα αλλάξει το παιχνίδι από τα δεξιά για τον Ζουλέτα. Ανεβαίνει και ο Νόρεστραντ. Ζουλέτα όμως θα πάει μόνος του, περνάει τον προσωπικό του αντίπαλο, θα βγάλει τη σέντρα, δεν είναι καλή, κοντράρι. Νόρεστραντ ξανά από τα πλάγια, θα βγάλει τη σέντρα. Ζουλέτα μέσα στην περιοχή χάνει την μπάλα και τώρα είμαστε εκτεθειμένοι πίσω, αλλά ο Μπραντ καθυστερεί. Θα του κάνει ένα τρομερό τάκλιν εκεί πέρα ο Σεολίν, είναι για κόκκινη κάρτα αυτό το τάκλιν. Είναι για κόκκινη κάρτα, είναι πολύ κακό. Το 35 σε μια φάση η οποία δεν χρειαζόταν καν να το κάνει αυτό το πράγμα ο Σεολίν. Θα μείνουμε με 10 παίχτες. Και τώρα τα πράγματα είναι μία αναστρέψιμα νομίζω. Η Liverpool θα πιέσει. Θα πάμε έτσι. Η Liverpool θα πιέσει σίγουρα. Πας και καταφέρει να προηγηθεί πριν το ημίχρονο. Εμείς με 10 παίχτες είναι πολύ δύσκολο παιδιά να το καταφέρουμε να το πάρουμε αυτό το match. Θυσιάσαμε και το Freitas για να βάλουμε το Harper. Τι να κάνεις. Θα κλείσει το ημίχρονο τουλάχιστον να μην φάμε τον goal. Το ημίχρονο. 36, τελευταία δευτερόλεπτα, τέλος του ημιχρόνου, 0-0, με μια εξαιρετική εμφάνιση μέχρι και το τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου που φάγαμε την κόκκινη κάρτα και εκεί πέρα νομίζω ότι η πλάστικα θα γύρει υπέρ της Liverpool, είναι τρομερή ομάδα έτσι κι αλλιώς, οπότε και με 10 παίχτες εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Παίζει και άσχημα ο Φάμπιο Σίλβα. Αν περιμένουμε από κάποιον παίχτη, ο Φάμπιο Σίλβα περιμένουμε να μας κουβαλήσει αυτό το μεγάλο τελικό. Φάμπιο Σίλβα, ο οποίος θέλει ένα γκολ για να φτάσει στα 40 φέτος. Και μακάρι να το βάλει και να το πάρουμε. Ξέρω εγώ με 10 παίχτες κιόλας. Αλλά δεν παίζει ιδιαίτερα καλά. Κόρνερ εδώ πέρα με το Σάλα. Θέλει προσοχή, μπάλα θα φύγει out. Ευτυχώς η κεφαλιά του Γκόμες. Του Τζο Γκόμες. Είναι νευρικός ο Μπάρκο. Δεν παίζει καθόλου καλά ο Φάμπιο Σίλβα. Γι' αυτό μήπως τον αλλάξει και να βάλει τον Νικολέτη, τον Αργεντίνο. Αλλά δεν ξέρω, ο Μπεντακούρ επίσης δεν παίζει καλά. Είναι κουρασμένος βασικά και έχει κίτρινη κάρτα. Φάμπιο Σίλβα έχει 6,3, ο Μπάρκο έχει 6,6. Δεν παίζει καλά όμως ο Μπάρκο. Θα τον βγάλω, να βάλω τον Αγκιλάρ από τα αριστερά. Ο οποίος Μπάρκο ήταν εξαιρετικός μέχρι και τον τελικό. Το 75 είμαστε, γίνεται πιο δημιουργική. Για να δούμε. Φάμπιο Σίλβα έχει 6,3. Θα την κρατήσω παιδιά την τρίτη αλλαγή. Θα την κρατήσω μέχρι το τέλος να δούμε πώς θα πάει το match. Στο 85 είμαστε τώρα, δεν γίνεται τίποτα. Η Liverpool πιέζει, έχει την κατοχή υπέρ της τα τελευταία 5 λεπτά. Στο 90 έχουμε φτάσει. Δείχτε μου πάθος. Μήπως τα τελευταία λεπτά γίνει κάτι, κάποια αντεπίθεση. 92, τέλος κανονικής διάρκειας. Τέλος κανονικής διάρκειας, θα πάμε παράταση. Θα πάμε παράταση και θα κάνω την τρίτη και τελευταία μου αλλαγή. Θα βγάλω τον Φάμπιο Σίλβα για να βάλω τον Νικολέτη μπροστά. Δυστυχώς θυσιάζω τον Φάμπιο Σίλβα αλλά δεν παίζει καλά. Η παράταση ξεκινάει. Ο Νικολέτη μπήκε στη θέση του Φάμπιο Σίλβα. Σέντρα είμαστε εμείς όπως ήμασταν και στο πρώτο ημίχρονο. Από τους 81.338 οπαδούς, οι 10.993 είναι δικοί μας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι το μεγαλύτερο μέρος είναι ο παδί της Liverpool και προσκλήσεις και τέτοια πράγματα. Αγκιλάρ τώρα από τα αριστερά. Δίνει στον Νικολέτη, εκείνος στον Ζουλέτα. Ζουλέτα στον Αγκιλάρ. Ο Αγκιλάρ δίνει στον Νικολέτη, στον Ζουλέτα! Ο Ζουλέτα! Το βάζει 0-1! 0-1 στο 96 από τον Ζουλέτα, ο οποίος πέρσι πήγε την Αταλάντα στο τελικό του Champions League, δεν το κατέκτησε, αλλά φέτος δηλώνει παρόν και με δικό του γκολ μας βάζει μπροστά στο σκορ και μας δίνει μεγάλες πιθανότητες να το κατακτήσουμε. Πολύ ωραίο τελείωμα του Ζουλέτα, ο Άλισον μένει άγαλμα. Η ασίστ είναι από τον Αγκιλάρη, ο οποίος κάνει εξαιρετική πάσα εκεί πέρα. Μπεντακούρ είναι πολύ κουρασμένος, δεν ξέρω αν έχουμε και τέταρτη αλλαγή στην παράταση. Νομίζω δεν έχουμε. Έχουμε. Όπα. Έχουμε τέταρτη αλλαγή στην παράταση. Οπότε θα βγει ο Μπεντακούρ γιατί είναι πάρα πολύ κουρασμένος και έχει και κίτρινη κάρτα και θα βγει ο νομικός για να κλείσουμε τις αλλαγές μας. Θα δώσω και έναν έπαινο. Είμαστε στο 102, οδεύουμε προς το ημίχρονο της παράτασης. Οι παίχτες μας παίζουν καλά, είναι αρκετά κουρασμένοι αλλά και της Liverpool είναι κουρασμένοι. Εδώ θέλει προσοχή ο Τίρνι, δίνει στον Ντεμπελέ που έχει μπει ως αλλαγή. Τίρνι, Φαμπίνιο αλλάζει για τον Άρνολτ, εκείνος στον Αλένια, Αλένια στον Άρνολτ. Η σέντρα για τον Γκουέδες, τρομερή απέκρουση του Βιλαβιτσέντσιο. Κάνει νομίζω την απέκρουση του τουρνουά, την απέκρουση του save όλου, της σειράς. Είναι τρομερή απέκρουση εκεί εξ επαφής από τον Βιλαβιτσέντσιο στο σουτ του Γκουέδες. Πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Το ημίχρονο αρχίζει τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. Για να δούμε. Ναπολεάο δίνει στο Φαμπίνιο, εκείνο στον Τίρνι. Ξανά Ναπολεάο.
Του είπα γίνεται πιο δημιουργικοί, έπρεπε να του πω να παίξουν με περισσότερο πάθο. Δεν πειράζει, μη κλικ. Δεν το σκέφτηκα καλά. Ο Ζουλέτα είναι πάρα πολύ κουρασμένο, αλλά έχει βάλει το νικητήριο γκολ μέχρι τώρα. Με 64% condition είμαστε στο 115. Τελευταία 5 λεπτά της, του παιχνιδιού. Στο 119. Ένα λεπτό καθυστερήσεις και δείχνει φάση. Ο Βιλαβιτσέντσιο θα δώσει για τον Νόρεστραντ. Νόρεστραντ από τα δεξιά. Κάποια δευτερόλεπτα απομένουν και μας χωρίζουν από τον τρόπεο. Νικολέτη. Νικολέτη προσπερνάει τον αντίπαλό του. Κάνει το σούτο Μπέκερ. Ο Άλισον διώχνει σε κόρνερ. Είναι καλός ο Νικολέτη από τη στιγμή που έχει μπει. Έχουμε συμπληρώσει το 121 και τα λεπτά καθυστερήσεων. Ζουλέτα στο κόρνερ. Νομίζω ότι είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Με 10 παίκτες απέναντι στην τεράστια Λίβερπουλ. Ο Άλισον θα τον αφήσει να δώσει συνέχεια. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Τον πιέζει εκεί πέρα ο Νικολέτη. Ο Άλισον πέταγε μέσα και ναι! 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 Πιστέψτε το, είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης, ρε φίλε. Πρωταθλητές Ευρώπης με 10 παίκτες από το πρώτο ημίχρονο. Τους πήγαμε παράταση και τους καταφέραμε και τους κερδίσαμε. Ήτανε πολύ κακή η Λίβερπουλ. Στον ουρανό της Γαλλίας, στον ουρανό του Stade de France του Παρισιού, φέρνουμε βόλτα το βαρύτιμο τρόπαιο, το μεγαλύτερο τρόπαιο στην ιστορία των συλλόγων, το Champions League, το τρόπαιο με τα μεγάλα αυτιά που λένε έρχεται στο Βόλο, έρχεται στη Νέα Ιωνία, θα το κάνουμε βόλτα στο Μονακό της Ελλάδος, το Βόλο. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης, δεύτερο συνεχόμενο ευρωπαϊκό τίτλο μετά την περσινή κατάκτηση στην Europa League που ήμασταν κυπελούχοι. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης, δεν μπορώ να το πιστέψω ούτε εγώ. Πιστεύω ότι από τη στιγμή που φάγαμε την κόκκινη κάρτα θα χάσουμε, έστω δύσκολο αλλά θα χάσουμε. Αλλά η ομάδα δεν έδειξε ψυχή, η Liverpool δεν ήταν καλή. Η αλήθεια είναι αυτή, να τα λέμε όλα, δεν ήταν καλή, καθόλου καλή η Liverpool. Και εμείς με ένα γκολ του Ζουλέτα, ο οποίος παίρνει το αίμα του πίσω, γιατί πέρσι δεν κατάφερε να κατακτήσει το Champions League με την Αταλάντα, που την έφτασε μέχρι τον τελικό, αλλά τον πήραμε εμείς μόλις με 1,3 εκατομμύρια και βγαίνει MVP του φετινού τελικού του Champions League. Εδώ πέρα βλέπετε το στάδιο πως είναι βαμμένο στα χρώματα της Liverpool, αλλά μία γωνία του γηπέδου είναι γαλανόλευκη και πανηγυρίζει για το πρώτο Champions League της Νίκης Βόλου, το πρώτο Champions League της Ελλάδος, τουλάχιστον στο manager. Δεν νομίζω να το δούμε αυτό στην πραγματικότητα ποτέ, αλλά τα όνειρα είναι δωρεάν και μπορούμε να τα κάνουμε και τα κατακτήσαμε τα όνειρά μας με κόπο και είμαστε άξιοι πρωταθλητές Ευρώπης. Μπράβο Νικάρα, ο καλύτερος τρόπος για να κλείσει η σειρά. Και τα πανηγύρια έχουν κοπιάσει λίγο. Να δούμε λίγο εδώ πέρα ότι κατακτάμε το Champions League για πρώτη φορά στην ιστορία μας με 0-1 απέναντι στη Liverpool. Θα πήραμε και 19 εκατομμυρία και εδώ πέρα. Δίνανε 51 απόδοση να το κατακτήσουμε στην αρχή της χρονιάς. Αλλά νομίζω ότι είμαι πάρα πολύ περήφανος για αυτή την ομάδα, τη φετινή που έχω φτιάξει στην Νίκη Βόλου, είναι εξαιρετική. Βλέπετε εδώ πέρα ότι μπαίνουμε σε μια λίστα ομάδων μυθικών. Το έχει κατακτήσει και η City, το με έξω save. Ζουλέτα είναι εξαιρετικός MVP της αναμέτρησης. Οι παίχτες μοιράστηκαν 6,25 εκατομμύρια. Overachievers προφανώς είναι η Νίκη Βόλου. Underachievers η Παρί, εντάξει, έχει λίγο πιο ελαφρία φανέλα και από εμάς. Πλέον με δύο ευρωπαϊκά τρόπαια έχουμε μεγάλη φανέλα. Και θα δούμε ότι σε όλη τη χρονιά, παιδιά, φέραμε μία φορά ισοπαλία με την Πόρτο, το 1-1, στο πρώτο παιχνίδι. Και χάσαμε μόλις μία φορά το 2-0 από τον Άγιαξ. Μόνο σε ένα μάτς δεν βάλαμε γκολ. Και χάσαμε εκείνο το 2-0 τον Άγιαξ που μας είχε φοβήσει μήπως μας πετάξει τελικά εκτός Champions League. Αλλά δεν τα κατάφερε να μας αφήσει εκτός αυτή η ήττα. Μόλις μία φορά φέτος στο save μας, στη φετινή χρονιά, δεν καταφέραμε να σκοράρουμε και χάσαμε από τον Άγιαξ. Άλλη μία φορά φέραμε ένα χ με την Πόρτο και στην κανονική διάρκεια με τη Liverpool φέραμε χ προφανώς. Okay. Αλλά εν τέλει μετράει σαν νίκη. Δεν χάσαμε καμία άλλη φορά στη φετινή χρονιά. Μια ονειρεμένη χρονιά. Είμαστε ITT 3 χρόνια στην Ελλάδα. Είμαστε ITT 3 χρόνια και στο κύπελο. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Και κάπου εδώ, με αυτή τη μορφή του, το save τελειώνει γιατί είναι τελευταίο επεισόδιο pre-recorded. Την Παρασκευή που μας έρχεται θα κάνουμε ένα τελευταίο live μιας ώρας, μια μισή ώρας, να κάνουμε μια ανασκόπηση του save, αλλά και να σας το δώσω για κατέβασμα, για να το συνεχίσετε εσείς αν θέλετε να πάτε ακόμα πιο μακριά την Νίκη Βόλου ή αν θέλετε να παίξετε με μια άλλη ομάδα και να προσπαθήσετε να κερδίσετε την Νίκη Βόλου, που λογικά θα είναι εύκολο γιατί το AI θα την καταστρέψει την ομάδα. Ευχαριστώ πάρα μα πάρα πολύ
που παρακολουθήσατε και στηρίξατε αυτή τη σειρά. Ίσως η πιο μεγάλη σειρά στο κανάλι, η πιο επιτυχημένη σειρά στο κανάλι, η πιο επιτυχημένη για την περσινή του Ηρακλή. Ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, μας κράτησε παρέα πολλούς μήνες, μας έβγαλε όλο το χειμώνα, την άνοιξη και σχεδόν το μισό καλοκαίρι. Νομίζω όμως ότι ήρθε η ώρα να ξεκουραστώ, να πάρω λίγο καιρό και να ξεκουραστώ από το YouTube, να κάνουμε τα live-άκια μας και να επιστρέψουμε από Σεπτέμβρη με μια μίνι σειρά που θα την καταστήσει τη σειρά της Νίκης Βόλου, αλλά δεν θα είναι σίγουρα τόσο επιτυχημένη. Ευχαριστώ πάρα πολύ κάθε έναν από εσάς που αφιέρωσε έστω και ένα λεπτό από το χρόνο του για να δει ένα από αυτά τα 66 επεισόδια. Τα περισσότερα θα τα πούμε στο live της Παρασκευής, το 60ο και τελευταίο 7ο επεισόδιο της μιας ώρας που θα γίνει. Τσεκάρετε την περιγραφή, τα ξέρετε βασικά, δεν χρειάζεται να σας τα πω σε αυτό το επεισόδιο. Κάντε ό,τι να κάνετε. Παιδιά, σπάστε το κουμπί του like, είναι τελευταίο επεισόδιο. Όσο μπορείτε, στηρίξτε τη σειρά και το κανάλι, αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτό το όμορφο ταξίδι που κάναμε παρέα μέχρι τα αστέρια, μέχρι τον 7ο ουρανό, όπου καταφέραμε μια ομάδα από την Νέα Ιωνία του Βόλου να την έχουμε δύο φορές συνεχόμενες με τρόπαιο ευρωπαϊκό, κυπελούχος και μετά πρωταθλήτρια Ευρώπης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να έχετε μια πολύ όμορφη εβδομάδα και γεια σας από μένα.